Σήμερα θα φτιάξουμε τη συνταγή για το σκράβ για τα χείλη που σας έγραψα. Οπότε πάμε να δείξουμε πώς θα τη φτιάξουμε. Θα χρειαστούν 3 κουταλιές ζάχαρη. Εγώ επειδή χρησιμοποιώ αυτό το σκράβ και για το σώμα, θα δείξω σήμερα τη συνταγή για το σώμα και θα σας εξηγήσω πώς να την αλλάξετε για τα χείλη. Θέλουμε 3 κουταλιές μαύρη ζάχαρη, 3 κουταλιές της σούπας και 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Το ανακατεύουμε, προσθέτουμε στο τέλος 2-3 σταγόνες από χυμό λεμονιού. Εγώ το έχω σε μπουκαλάκι, αλλά φυσικά αν έχετε φρέσκο λεμόνι μπορείτε να το προσθέσετε. Ανακατεύουμε ξανά και είναι έτοιμο. Ποια είναι η διαφορά τώρα για το σκράβ για τα χείλη? Η μόνη διαφορά είναι ότι για το σκράβ για τα χείλη χρησιμοποιούμε αντί για μαύρη ζάχαρη, άσπρη. Γιατί η κόκκι της άσπρης ζάχαρης είναι πιο λεπτή, επομένως τα χείλη στέκεται καλύτερα. Ενώ για το σώμα χρησιμοποιούμε τη μαύρη ζάχαρη, γιατί η κόκκι της είναι πιο χοντρή, οπότε όταν το πασαλίβουμε στο σώμα το αισθανόμαστε καλύτερα, γιατί η επιφάνεια του δέρματος στο σώμα είναι διαφορετική από ό,τι στα χείλη. Στα χείλη είναι πολύ λεπτή. Ανακατεύουμε πάλι λίγο και είναι έτοιμο. Εγώ συνήθως το διατηρώ σε ένα μικρό βαζάκι στο ψυγείο. Οπότε το βάζουμε σε ένα μικρό βαζάκι. Και το κρατάμε στο ψυγείο. Η συνταγή μας ήταν πάρα πολύ εύκολη, πολύ απλή. Ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!